να ξεκινήσει το καλοκαίρι του 2022. Περιμένουμε την έγκριση των προγραμμάτων την άνοιξη του 2022. Άρα το καλοκαίρι του 2022 θα ξεκινήσουν οι πρώτες προσκλήσεις και μέχρι τότε θα πρέπει οι Δήμοι να έχουν έτοιμες τις μελέτες τους προκειμένου να αρχίσουμε να εντάσσουμε το ταχύτερο δυνατό τα έργα για να υλοποιηθούν και να παραδοθούν το ταχύτερο δυνατό. Εμείς ως Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας αμέσως μετά τις γιορτές θα καλέσουμε όλους τους Δήμους και από τους 38 Δήμους της Κεντρικής Μακεδονίας για να τους ενημερώσουμε για τους άξονες του νέου ΕΣΠΑ, για να ξέρουν και εκείνοι πώς θα πρέπει να προετοιμαστούν για τη νέα προγραμματική περίοδο για να μην χάσουμε χρόνο. Γιατί, όπως έχω πει πολλές φορές στο ΕΣΠΑ, ο χρόνος είναι πραγματικά χρήμα. Χαριστικά μας δίνεται παράταση. Δεν μπορεί να σκεφτόμαστε μόνο, δεν θα στριμωχθούν τα δικά μας παιδιά. Τα παιδιά του 19ου και του 24ου είναι πραγματικά σε άνετους χώρους. Θα το πιστέψουν αυτό, αλλά πρέπει και τα άλλα παιδιά όμως, τα παιδιά που είναι αδικημένα από το Θεό, να το πάρουμε έτσι, αν μπορώ να το ονομάσω, και αυτά θα πρέπει να έχουν ανάλογες συνθήκες εκπαίδευσης και μόρφωσης. Δεν μπορούμε να λειτουργούμε μόνο εαυτουλίστικα τα δικά μας παιδιά και τα δικά μας, η δική μας μεριά, να είναι πάντα ευνοημένη. Πραγματικά υποσχόμαστε ότι θα υπάρχουν καλές συνθήκες μόρφωσης για όλα τα παιδιά. Και όταν λέμε για όλα τα παιδιά, εννοούμε και τα παιδιά αυτά.